Καλώς ήρθατε στο σεμινάριο για τον ρόλο της ψυχικής ανθεκτικότητας στην εκπαίδευση ενηλίκων. Θα δούμε πώς η ψυχική ανθεκτικότητα είναι θεμελιώδης τόσο για τους εκπαιδευτές ενηλίκων όσο και για τους μαθητές. Στη συνέχεια θα εξετάσουμε μερικές από τις πιο σημαντικές πτυχές της έννοιας της ψυχικής ανθεκτικότητας: ρύθμιση του άγχους, συνέπεια στην τάξη, αυτογνωσία και αποτελεσματικότητα. Οι εκπαιδευτές ενηλίκων συχνά ενδιαφέρονται περισσότερο για την ευημερία των μαθητών τους, με αποτέλεσμα η επαγγελματική τους ιδιότητα να συνοδεύεται από πολλές δυσκολίες. Η ψυχική ανθεκτικότητα των εκπαιδευτών ενηλίκων όχι μόνο μπορεί να ενδυναμώσει τους μαθητές τους, αλλά μπορεί να βοηθήσει τους ίδιους να αποφύγουν άγχη της δικής τους εργασιακής καθημερινότητας. Οι εκπαιδευτικοί μπορεί να επηρεαστούν από το τραύμα που αντιμετωπίζουν οι μαθητές τους και αυτό να επηρεάσει με τη σειρά του τον προσωπικό τους χρόνο με φίλους και οικογένεια. Αντιμετωπίζουν την πρόκληση να ισορροπήσουν μεταξύ ενσυναίσθησης και αποσύνδεσης με το πρόβλημα. Ας δούμε μερικές πρακτικές ανθεκτικότητας για εκπαιδευτές ενηλίκων. Προώθηση θετικών σχέσεων με συναδέλφους, φιλικό επαγγελματικό περιβάλλον όπου οι έμπειροι εκπαιδευτικοί βοηθούν τους νεότερους να προσαρμοστούν, αναγνώριση των δεξιοτήτων τους και ούτω καθεξής. Η ρύθμιση του άγχους είναι μια σημαντική πτυχή της ψυχικής ανθεκτικότητας. Οι εκπαιδευτικοί μπορούν να αξιολογήσουν τους στρεσογόνους παράγοντες και να προσαρμόσουν τους τρόπους αντιμετώπισης τους. Οι εκπαιδευτικοί μπορούν να παρουσιάσουν στους εκπαιδευόμενους ένα μοντέλο επίλυσης προβλημάτων και για το πώς μπορούν να ανταποκριθούν σε αγχωτικές καταστάσεις. Η ενσυνειδητότητα στην τάξη είναι η ικανότητα να έχουμε ενσυναίσθηση τόσο για τον εαυτό μας όσο και για τους άλλους. Είναι επίσης η ικανότητα να σκέφτεται κανείς ψύχραμα πριν ενεργήσει ή η δυνατότητα να δείχνει στον εαυτό σου καλοσύνη και συμπόνια. Η αυτογνωσία είναι η ικανότητα αναγνώρισης και έκφρασης του όγκου των συναισθημάτων σας προκειμένου να τα ρυθμίσετε σωστά. Αυτό θα σας φέρει σε μια συνειδητή αντίληψη του εαυτού σας. Ως προς την έννοια της αυτοαποτελεσματικότητας, εμείς οι ίδιοι είμαστε η θετική και ρεαλιστική εκδοχή των υπαρχουσών μας ικανοτήτων. Οι εκπαιδευόμενοι πρέπει να βοηθηθούν στο να εντοπίζουν τις κατάλληλες πηγές για να τις χρησιμοποιήσουν στο μέλλον. Τέτοιες είναι οι μέθοδοι για την αποτελεσματική ανταπόκριση σε διάφορα αιτήματα, προηγούμενες δεξιότητες και γνώσεις.